Για ποιο λόγο πρέπει άμεσα να σταματήσει τον τζόγο αλλά και οποιαδήποτε άλλη ουσία, εθισμό ή εξάρτηση? Γιατί σου είναι τόσο δύσκολο να το κάνεις αυτό? Για ποιο λόγο μπαίνουμε εξ αρχής σε αυτές τις διαδικασίες και γιατί δεν πρέπει ούτε καν να δοκιμάζουμε? Γιατί κάνουμε τόσο μεγάλο κακό τόσο στον εαυτό όσο και στην ψυχή αλλά και στο περιβάλλον μας? Τι συμβαίνει όταν παραμείνουμε για πάρα πολύ καιρό εκεί? Ποια είναι μερικά από τα βήματα για να βοηθήσουμε τόσο τον εαυτό μας όσο και τα αγαπημένα μας πρόσωπα? Ποιο είναι ένα μεγάλο κλειδί και τι έχει να μας πει στο τέλος ο εσωτερισμός για όλα αυτά? Τα τελευταία χρόνια λοιπόν παρατηρούμε κυριολεκτικά μία έκρηξη στους τζίρους όλων αυτών των εταιριών και στοιχηματικές και online καζίνο αλλά και ευρύτερα στη χρήση αλκοόλ και ουσιών, και αυτό σίγουρα συμβαίνει για κάποιο λόγο, ειδικά από την πανδημία και μετά. Αυτά θα τα δούμε λίγο μετέπειτα. Δεν χρειάζεται να πάμε μακριά, βλέποντας μόνο την έκρηξη των διαφημίσεων μπορούμε να καταλάβουμε πόσα χρήματα παίρνουν αυτές οι εταιρείες από εμάς. Δεν μπορούμε κυριολεκτικά να κρυφτούμε από πουθενά. Τα βλέπεις στην τηλεόραση, τα ακούς στο ραδιόφωνο, τα βλέπεις στα γήπεδα, στο κινητό σου, στο YouTube, παντού διαφημίζονται όλες αυτές οι εταιρείες. Το ερώτημα λοιπόν είναι γιατί μπαίνουμε σε αυτή τη διαδικασία εξ αρχής. Ο τζόγος βέβαια και τα τυχερά παιχνίδια, μιας και θα εστιάσουμε περισσότερο σε αυτό, είναι κάτι το οποίο γινόταν από τα αρχαία χρόνια και στην αρχαία Ελλάδα και στην αρχαία Αίγυπτο, τόσο με τα ζάρια τύπου μπαρμπούτι που είχαν τα εξάεδρα, αλλά και με τα όστρακα, αλλά και με την υποτιθέμενη ρουλέτα που σηκώνανε το κάρο και γυρίζανε τη ρόδα και ποντάρανε στο που θα σταματήσει. Γιατί όμως μπαίνουμε σε όλες αυτές τις διαδικασίες? Εδώ οι λόγοι είναι πάρα πολλοί. Καταρχάς, από τη μία μεριά θέλουμε να είμαστε μέσα σε αυτά τα εσφαλμένα κοινωνικά πρότυπα του γκλάμορους, της μεγάλης ζωής, της χλειδής και ούτω καθεξής. Ένας άλλος λόγος είναι γιατί πιστεύουμε είτε συνειδητά είτε υποσυνείδητα ότι πραγματικά μπορούμε να πλουτίσουμε ή ότι μπορούμε να μπούμε σε αυτή τη διαδικασία απλά για να δοκιμάσουμε ή να διασκεδάσουμε και μετά πολύ εύκολα να βγούμε από αυτό. Βέβαια, εδώ δεν πρόκειται για ψυχαγωγία, αλλά πρόκειται για διασκέδαση και μάλιστα με την κακή έννοια της διασκέδασης. Όπως λέει λοιπόν η ετυμολογία, προέρχεται από το αρχαίο ρήμα διασκεδάνημη, το οποίο σημαίνει διασκορπίζω, σημαίνει δηλαδή ζητώ να αποσπαστώ από την πίεση της καθημερινότητας και να μεταφερθώ σε ένα άλλο κόσμο, μεταφορικά και μη, όπου υπάρχει λύθη, χαλάρωση και έλλειψη συγκέντρωσης. Πολλές φορές λοιπόν ένας από τους λόγους είναι η υπεκφυγή πραγματικότητας. Πολλές φορές λοιπόν δεν μας αρέσει η καθημερινότητά μας, δεν έχουμε πληρότητα και μπαίνουμε σε αυτές τις διαδικασίες προκειμένου να ζήσουμε κάτι διαφορετικό, να ζήσουμε ζωντανοί ή να ανεβάσουμε την αδρεναλίνη μας και να φύγουμε από όλη αυτή την συνήθεια, την καθημερινότητα που έχουμε, η οποία δεν μας αρέσει. Βέβαια όλα αυτά, όπως σε ανεβάζουν, σε κατεβάζουν με τον ίδιο αλλά και πολύ χειρότερο τρόπο. Ένας άλλος λόγος είναι γιατί όταν μπαίνουμε σε αυτές τις ουσίες ή δραστηριότητες έχει ησυχία. Εσωτερική ησυχία υπό ποια έννοια? Υπό την έννοια πέραν της υπεκφυγής πραγματικότητας του τραύματος. Πολλές φορές λοιπόν σχεδόν όλοι από εμάς έχουμε κάποια εσωτερικά τραύματα από τις νεαρότερες ηλικίες. Κάποια είναι πολύ βαριά, κάποια άλλα είναι λιγότερο. Μέσα λοιπόν από αυτά τα τραύματα, όπως λέει και ο Γκαμπόρ Ματέ, παγκοσμίου φήμης, αναγνωρισμένος, τα τραύματα λέει δεν είναι αυτό που μας συνέβη, αλλά ο τρόπος με τον οποίο το εκλάβαμε και τραυματιστήκαμε μέσω αυτού. Μας θυμίζει πολύ και επίκτητο αυτό το πράγμα. Όταν λοιπόν δεν έχουμε δουλέψει πάνω σε αυτό, για να μην πονάμε, για να μην το σκεφτόμαστε, για να μην νιώθουμε μοναξιά, απόρριψη και ό,τι άλλο αυτό συνεπάγεται, μπαίνουμε σε αυτές τις διαδικασίες που κυριολεκτικά φυλακίζεται η συνείδησή μας, μειώνεται το αντιληπτικό φάσμα και πεδίο και μένουμε μόνο σε αυτά. Αυτός είναι ένας από τους πιο σημαντικούς λόγους που μπαίνουμε σε αυτές τις διαδικασίες και μας είναι τόσο δύσκολο να φύγουμε από όλες αυτές, γιατί είναι πραγματικά εθιστικό. Πέρα από αυτά λοιπόν, ένας από τους λόγους που είναι τόσο δύσκολο να απεμπλακούμε είναι διότι μέσα από αυτές τις διαδικασίες και ουσίες γίνεται μια τεράστια νευροχημική διάλυση, να το πούμε έτσι, διαταραχή μέσα στον εγκέφαλο. Επηρεάζονται τόσο πολύ, τόσο η ντοπαμίνη, η νορεπινεφρίνη, η σερωτονίνη, αλλά και πάρα πολλές άλλες ορμόνες και νευροδιαβαστές, το οποίο ουσιαστικά κάνει τον εγκέφαλο να τα παίζει κυριολεκτικά.
Και εδώ βλέπουμε ότι στην αρχή μπουστάρεται ο εγκέφαλος μέσα από όλα αυτά, αλλά στη συνέχεια αποκτάει αντίσταση σε όλα αυτά και στις αντίστοιχες ορμόνες και διαβιβαστές, με αποτέλεσμα να θέλει όλο και περισσότερο, όλο και περισσότερο. Μπαίνοντας λοιπόν σε αυτές τις διαδικασίες, επεκτείνουμε τα όρια μας, όμως με μια αρνητική μορφή. Όπως λοιπόν επεκτείνεται το όριο αυτό που θέλουμε όλο και περισσότερο, έτσι αντίστοιχα επεκτείνουμε και το πρακτικό όριο. Που θέλεις μία ουσία σε ένα βαθμό, αλλά μετά δεν σου φτάνει και θες παραπάνω και παραπάνω και παραπάνω. Όλες αυτές οι ουσίες, ακόμα και το τσιγάρο και το αλκοόλ, αλλοιώνουν τη συνείδηση, διαστρεβλώνουν την πραγματικότητα, αλλά και ουσιαστικά σε βοηθάνε να έχεις κάποια ησυχία μέσα σου, η οποία τελικά γίνεται πάρα πολύ εθιστική. Το ίδιο συμβαίνει και με τον τζόγο. Στην αρχή μπορεί να ποντάρεις 20 λεπτά, 30-40 και να σου φαίνεται μεγάλο ποσό και να ποντάρεις 20-30 ευρώ, 40 σύνολο και να σε πιάνει η ψυχή σου αν τα χάσεις. Αλλά μετέπειτα, καθώς συνηθίζει αυτό το πράγμα ο οργανισμός και ο εαυτός, αρχίζει και ανεβάζει όλο και περισσότερο τα πονταρίσματα, τόσο για να ρεφάρει, όσο και για να κάνει μεγαλύτερα θεωρητικά κέρδη, τα οποία σπάνια έρχονται, αλλά και γενικά επειδή δεν παίρνει αυτό το adrenaline rush, αυτή την έκρηξη αδρεναλίνης που έπαιρνε στην αρχή. Άρα θέλει συνέχεια επέκταση και ουσιαστικά μπαίνεις σε ένα φαύλο κύκλο, μία λούπα από την οποία σχεδόν δεν μπορείς να ξεφύγεις ποτέ. Γίνεται η φυλακή σου. Αυτό που υποτίθεται στην αρχή θα ήταν διασκέδαση. Άλλοι λόγοι που μπαίνουμε σε αυτές τις διαδικασίες είναι για αυτό το ανήκειν. Επειδή οι φίλοι μας κάνουν ουσίες ή όλοι καπνίζουν, είμαι κοινωνικός καπνιστής, όλοι πίνουν τα ποτά. Μπαίνουμε και εμείς σε αυτή τη διαδικασία ή παίζουν τζόγο κλπ. Μπαίνουμε και εμείς σε αυτή τη διαδικασία ώστε να ανήκουμε. Όλα αυτά γιατί συμβαίνουν? Γιατί δεν έχουμε την εσωτερική πληρότητα. Δεν έχουμε το βαθύ εσωτερικό κέντρο βάρους, η καρίνα μας δεν είναι τόσο βαθιά όσο θα έπρεπε, με αποτέλεσμα να επηρεαζόμαστε από το εξωτερικό περιβάλλον, αλλά και να έχουμε ανάγκη την αποδοχή και τη συμμετοχή σε όλο αυτό το εξωτερικό περιβάλλον, παίρνοντας μία μορφή η οποία δεν είναι τόσο πολύ ο εαυτός μας, αλλά περισσότερο μπαίνουμε κι εμείς σε αυτή τη φούσκα που είναι και οι υπόλοιποι, είτε το καταλαβαίνουν είτε όχι. Η δημιουργία έντασης λοιπόν είναι ένας από τους πιο σημαντικούς παράγοντες. Δηλαδή θυμήσου κάτι πολύ απλό. Όταν είσαι ερωτευμένος ή όταν είσαι σε full δημιουργία ή όταν είσαι σε αυτή τη ζώνη που λέμε ή όταν είσαι πάρα πολύ παραγωγικός και ευτυχισμένος, συνήθως δεν θέλεις να μπεις σε καμία από αυτές τις διαδικασίες. Γιατί έχεις φτάσει σε εκείνη την περίοδο τέτοια επίπεδα εσωτερικής πληρότητας που πραγματικά θέλεις να το ζήσεις. Αυτός ο στόχος δηλαδή που θέλουμε να έχουμε ιδανικά είναι να θέλουμε να ξυπνάμε για να ζήσουμε την πραγματικότητα και όχι να ξαπλώσουμε για να κοιμηθούμε ώστε να αποφύγουμε την πραγματικότητα. Το ίδιο πράγμα είναι και με όλα αυτά. Πολλές φορές επίσης έχουμε άρνηση, δηλαδή ο εθισμένος σε οποιοδήποτε κομμάτι έχει άρνηση και μάλιστα έχουμε βγάλει και πολύ ωραίους τίτλους για να κοροϊδεύουμε τον εαυτό μας κυρίως. Είναι λοιπόν μεγάλος πότης, είναι μερακλής, είναι δυνατός τζογαδόρος και πάει λέγοντας. Αρχίζουμε λοιπόν και ωρεοποιούμε αυτά τα πράγματα και συνεχίζουμε και διαστρεβλώνουμε κι άλλο την πραγματικότητα και τη δική μας αλλά και τον γύρω μας. Επίσης, πολλοί κόσμος ζει με αυτή τη λεπίδα, η οποία τελικά γίνεται λεπίδα, ότι θα γίνει πλούσιος σε μία νύχτα. Κάτι το οποίο είναι σχεδόν, όχι αδυνατό, νομίζω έχει και μικρότερες πιθανότητες από ότι να σε χτυπήσει ένας κεραυνός. Δηλαδή το να κερδίσεις 50, 100, 200, 5.000, άντε 10.000 ευρώ δεν πρόκειται να σε σώσει, σύν ότι είναι γενικά λίγο δύσκολο να φτάσει σε αυτά τα νούμερα. Δηλαδή, ο μόνος τρόπος να πεις ότι κάτι έγινε είναι να κερδίσεις από 100.000 ευρώ, ίσως και πάνω, 1 εκατομμύριο και πάει λέγοντας. Όμως, αυτό είναι πάρα πολύ σπάνιο, είναι σχεδόν αδύνατο να συμβεί. Και μπαίνοντας σε αυτή τη διαδικασία μέσω αυτής της θεωρητικής ελπίδας ότι έχεις ότι θα αλλάξει η ζωή σου, τελικά όντως αλλάζει η ζωή σου, αλλά όχι με ένα τέτοιο τρόπο. Βλέπουμε λοιπόν ότι υπάρχουν πάρα πολλά ισχυρά κίνητρα και για να μπει κάποιος μέσα σε αυτές τις διαδικασίες χωρίς να το καταλάβει, αλλά και υπάρχουν πάρα πολύ ισχυρά κίνητρα, κυρίως υποσυνείδητα, για να παραμείνει εκεί πέρα. Εδώ λοιπόν υπάρχουν πολλαπλά προβλήματα του τι συμβαίνει μέσα από αυτές τις διαδικασίες. Βλέπουμε λοιπόν ότι υπάρχουν πάρα πολλά κίνητρα και για να μπει κάποιος μέσα σε αυτές τις διαδικασίες που πολύ εύκολα μπορεί να γλιστρήσει, αλλά και υπάρχουν πάρα πολλά κίνητρα, κυρίως υποσυνείδητα, ώστε να μείνει κάποιος εκεί πέρα και κυριολεκτικά να φυλακίζεται και να δυσκολεύεται πάρα πολύ να βγει από όλο αυτό το πράγμα. Το θέμα λοιπόν εδώ πέρα είναι αρχικά να αποκτήσουμε κάποιες πολύ σοβαρές και βαθιές επιγνώσεις
του τι συμβαίνει μέσα από αυτές τις σκοτεινές διαδρομές. Πόσο κακό κάνουμε τόσο στον εαυτό μας, όσο και στο κοντινό μας περιβάλλον. Καταρχάς, μέσα από αυτή τη διαδικασία γινόμαστε ψεύτες. Είναι ελάχιστοι οι άνθρωποι, κυριολεκτικά ελάχιστοι, που πρόκειται να σου πούνε, ξέρεις κάτι, θέλω δανεικά ή θέλω χρήματα για να πάρω τη δόση μου, ή θέλω χρήματα γιατί θέλω να τζογάρω ή γιατί τα έπαιξα όλα μου τα λεφτά. Οι περισσότεροι μπαίνουν στη διαδικασία να λένε ψέματα, να λένε διάφορες δικαιολογίες κλπ. Και αυτό σταδιακά αλλοιώνει την προσωπικότητα. Γιατί όπως είχαμε πει τότε και στα σεμινάρια, από τα μικρά πάμε στα μεγάλα. Άπαξ και μπεις σε αυτή τη διαδρομή, σε αυτή τη διαδικασία του να λες ψέματα, αυτό εγκαθιστά ένα πρόγραμμα μέσα σου το οποίο αρχίζει και αλλάζει διάφορα πράγματα εσωτερικά και αρχίζει και επεκτείνεται και σε άλλες εκφάνσεις, όχι μόνο στο συγκεκριμένο. Επίσης, χάνεις πάρα πολύ χρόνο. Χάνεις τόσο πολύ χρόνο που θα μπορούσες να έχεις δημιουργήσει κάτι, να έχεις μάθει ένα όργανο, να έχεις μάθει μια γλώσσα, να έχεις μάθει το οτιδήποτε. Χάνεις πάρα πολύ χρόνο και αυτό το χρόνο θα πρέπει να τον μετράς για να καταλάβεις για τι πράγμα μιλάμε. Χάνεις πάρα πολύ ενέργεια. Η ενέργεια που σου ρουφάει αυτό το πράγμα είναι κυριολεκτικά αμύθιτη. Ειδικά από κάποιες ώρες και μετά γίνεται ακριβώς το ίδιο πράγμα με τον εθισμένο, για παράδειγμα, στο αλκοόλ. Είτε είναι αλκοόλ, είτε είναι ουσία, είτε είναι τζόγος, είναι το ίδιο πράγμα. Όσο περπατάς αυτή τη διαδρομή και εθίζεσαι, ενώ στην αρχή θέλεις για να φτάσεις σε αυτά τα περίεργα επίπεδα 2, 3, 4, 5 ώρες ή χ ουσία, μετέπειτα όταν έχεις εθιστεί για τα καλά, αυτό συμβαίνει κατευθείαν από την αρχή, από τα πρώτα ίσως κιόλας λεπτά, που ουσιαστικά τυλτάρει ο εγκέφαλος και χάνει την πραγματικότητα, αρχίζει και διαστρεβλώνεται η αντίληψη των πραγμάτων. Οπότε χάνεις και ενέργεια, χάνεις πάρα πολύ και συνείδηση, γιατί αυτό μετά για να συνέλθεις δεν γίνεται κατευθείαν, θέλει μετά και χρόνο ή μπορεί να θέλει μέρες. Ειδικά αν έχεις εκνευρισμό ή στεναχώρια, αυτό το πράγμα μπορεί να κρατήσει πάρα πολύ. Εδώ να πούμε κιόλας ότι συνήθως ο τζόγος ή όλες αυτές οι ουσίες πάνε παρέα με την κατάθλιψη. Τη μία προηγείται το ένα, την άλλη προηγείται το άλλο. Αυτά συνήθως όμως σταδιακά πάνε χέρι-χέρι. Μέσα από αυτή λοιπόν τη διαδικασία αλλοιώνεται και η σχέση σου με τον εαυτό, αλλά και η σχέση σου με τους γύρω και τα αγαπημένα σου πρόσωπα. Γιατί και αλλοιώνεσαι, μετά έχεις εκνευρισμούς, μπορεί να έχεις στεναχώρια, μπορεί να έχεις τις κλειστές σου, να απομονώνεσαι, να μην ξέρει ο άλλος τι σου συμβαίνει, να νομίζει ότι τον αγνοείς, αλλά και ευρύτερα όλη αυτή η εσωτερική κατάσταση να βγαίνει σε άσχημες συμπεριφορές προς το γύρο περιβάλλον σου και τους αγαπημένους σου. Χάνεις λοιπόν και χρήμα πάρα πολύ, αλλά ουσιαστικά χάνεις ζωή μέσα από όλες αυτές τις εθιστικές και εξαρτητικές ουσίες, διαδικασίες, καταστάσεις. Και η ζωή ουσιαστικά φεύγει. Ο χρόνος που φεύγει δεν γυρίζει πίσω. Και το συγκεκριμένο όχι απλά δεν γυρίζει πίσω, αλλά ουσιαστικά επηρεάζει και το τώρα σου, αλλά επηρεάζει και τις μελλοντικές στιγμές. Όλα αυτά επηρεάζουν και τη δουλειά σου. Μπορεί δηλαδή και να μείνεις συγκεντρωμένος, αλλά και να φεύγεις από τη δουλειά σου προκειμένου να κάνεις όλα αυτά τα πράγματα. Επίσης, μακροπρόθεσμα, όλα αυτά πολλές φορές οδηγούν και στην ολική καταστροφή. Γιατί στην αρχή μπορεί να παίζεις λίγο, παράδειγμα για τον τζόγο που λέμε, αλλά κάποια στιγμή συμβαίνει αυτό που λένε όσα φέρνει η ώρα δεν τα φέρνει ο χρόνος. Δηλαδή κάποια στιγμή γίνεται ένα κλικ μέσα σου. Το ίδιο μπορεί να συμβεί και στις ουσίες που ουσιαστικά μπαίνεις τόσο βαθιά μέσα που είναι σαν ένα ασανσέρ που φεύγει κάτω με σπασμένα φρένα. Δηλαδή μπορεί σε μία στιγμή ή σε κάποιες ώρες να χάσεις κυριολεκτικά τα πάντα. Μέχρι και τη ζωή σου. Ακόμα και τη ζωή σου, αν δεν τη χάσει εκείνη την ώρα, υπάρχουν πάρα πολλές περιπτώσεις που άνθρωποι μετέπειτα είτε έχουν αυτοκτονήσει είτε έχουν πάθει έμφραγμα εγκεφαλικά κλπ. Από όλη αυτή την ένταση και ενοχή. Επίσης, από θρησκευτικής άποψης, από τη διαδρομή του χριστιανισμού, της χριστιανικής παράδοσης, βλέπουμε ότι εδώ η ψυχή έρχεται αντιμέτωπη με πάρα πολλά από τα τελώνια. Δηλαδή έχεις το τελώνιο της φιλαργυρίας, της ύβρης, της απληστίας, της μέθης, του ψέματος και πολλών άλλων. Όλα αυτά είτε υπάρχουν είτε δεν υπάρχουν, πρακτικά βαραίνουν πάρα πολύ την ψυχή αλλά και το μέσα σου. Γιατί μέσα από αυτές τις διαδικασίες, εκτός ότι σου διαλύεται ο εγκέφαλος νευροχημικά όπως είπαμε νωρίτερα, γίνεται πολύ μεγάλη ζημιά και στο σώμα. Με όλες αυτές τις αδρεναλίνες και τις κορτιζόνες και όλα αυτά, τις κορτιζόλες και όλα αυτές τις ουσίες που εκρίνονται, όλες αυτές οι ουσίες δεν έχουν κάπου να βγουν. Δεν πας δηλαδή να τις κάνεις άσκηση ή κάποια είδους δραστηριότητα, οπότε όλα αυτά σκάνε μέσα σου. Σταδιακά λοιπόν γίνεται πολύ μεγάλη ζημιά και σε σωματικό επίπεδο. Το χειρότερο βέβαια όλων, ή ένα από τα χειρότερα, πέρα από τη σχέση σου με τους έξω, πέρα από όλα αυτά τα κομμάτια της ψυχής σου, είναι το εξής.
Όταν λες λοιπόν, ξέρω εγώ, θα το κόψω, θα κόψω το τσιγάρο, θα κόψω το αλκοόλ, θα κόψω τα ναρκωτικά, θα κόψω τον τζόγο, ή νευριάζεις ή στεναχωριέσαι και έχεις όλες αυτές οι ενοχές, απ' τη μία οι ενοχές είναι ένα από τα πιο σημαντικά πράγματα τα οποία μας φθείρουν σχεδόν ανεπανόρθωτα πολλές φορές, αλλά δημιουργείται ένα πάρα πολύ σημαντικά άσχημο πρόγραμμα. Το πρόγραμμα της αποτυχίας. Υποσυνείδητα δηλαδή στην αρχή, ασυνείδητα μετά αλλά και συνειδητά στο τέλος, μπαίνεις στη διαδικασία να καταλάβεις ότι είσαι αποτυχημένος. Ότι αποτυγχάνεις, ότι δεν μπορείς να κόψεις το ένα, δεν μπορείς να κόψεις το άλλο, δεν μπορείς να είσαι κύριος ή κυρία του εαυτού σου, δεν μπορείς να ελέγχεις τα πάθη σου και εκεί που λες ότι θα το κάνω και θα το σταματήσω και θα το σταματήσω, τελικά ξαναπέφτεις και ξαναπέφτεις και μετά κάθε φορά που πέφτεις, πέφτεις όλο και πιο βαθιά, γιατί όπως είπαμε νωρίτερα, αυτά τα όρια όλο και επεκτείνονται με την αρνητική έννοια. Τι σημαίνει λοιπόν τώρα? Όταν μέσα σου εγκατασταθεί αυτό το πρόγραμμα της αποτυχίας, αυτό θα βγει σε όλες τις εκφάνσεις της ζωής σου. Γιατί μπαίνει το πρόγραμμα μέσα στον πυρήνα σου. Είσαι αποτυχημένος, είσαι αποτυχημένη. Αυτό λοιπόν θα έχει ως αποτέλεσμα να πάθει ζημιά η ζωή σου, η δουλειά σου, η καριέρα σου, η σχέση σου, η ερωτική, το οικογενειακό σου περιβάλλον, οι ασχολίες σου, ο αθλητισμός σου, το σώμα σου. Όλα θα πάθουν πολύ μεγάλη ζημιά γιατί θα λειτουργείς μέσα από αυτό το πρόγραμμα της αποτυχίας και άντε μετά να το αφαιρέσεις. Μπορεί να αφαιρεθεί βέβαια και έχουμε πάρα πολλές διαδικασίες να το κάνουμε. Βέβαια, όσον αφορά το coaching, όλα αυτά έρχονται μετέπειτα. Πρώτα, πρέπει να δουλέψουμε ψυχοθεραπευτικά με κάποιον ειδικό, ίσως και ενεργειακά, και μετά να πάμε στο τι κάνουμε από εδώ και πέρα. Πρέπει λοιπόν πρώτα απ' όλα να αναγνωρίσουμε το τι συμβαίνει, να αποδεχθούμε και να παραδεχθούμε στον εαυτό μας ότι έχουμε πρόβλημα, υπάρχει κάποιος εθισμός και ότι αυτό δεν είναι ντροπή, γιατί μιλάμε για εκατομμύρια κόσμο παγκοσμίως. Όλα αυτά έχουν έξαρση σε παγκόσμιο επίπεδο. Σχεδόν, αν θυμάμαι καλά στις στατιστικές, τουλάχιστον 1 στους 3 ή 1 στους 4, να μην πούμε και παραπάνω, μπαίνουν μέσα σε αυτές τις διαδικασίες. Είτε μιλάμε για ουσίες, είτε μιλάμε για τζόγο και ό,τι αυτό συνεπάγεται. Οπότε δεν υπάρχει καμία ντροπή. Είναι μία πάθηση, είναι κάτι άσχημο που σου συμβαίνει και όπως λένε κιόλας, η διαφορά από το σκοτάδι στο φως είναι απλά ένα τηλέφωνο. Ένα τηλέφωνο σε ένα φίλο, αλλά κυρίως ένα τηλέφωνο σε έναν ειδικό. Υπάρχουν εκεί πέρα πάρα πολλές βοήθειες. Υπάρχει το ΚΕΘΕΑ, υπάρχουν οι ανώνυμοι τάδε, υπάρχουν αυτά τα 12 βήματα απεξάρτησης, τα οποία αξιοποιούνται σε πάρα πολλά επίπεδα και είναι κάτι το οποίο όλοι μοιράζονται. Είναι μια διαδικασία η οποία γίνεται, μπορεί να συμβεί εφόσον το επιλέξουμε και το αποδεχθούμε. Το άλλο κομμάτι είναι η οριοθέτηση. Να πεις λοιπόν ότι ξέρεις κάτι, θα οριοθετήσω αυτές τις καταστάσεις, τις διαδικασίες και θα το κάνω μία στο τόσο. Βέβαια οι περισσότεροι άνθρωποι έχουν την αχίλιο πτέρνα τους σε κάποιο από αυτά. Δηλαδή εγώ προσωπικά πρέπει από όλο τον κόσμο πρέπει να έχω γνωρίσει νομίζω μόνο ένα άτομο το οποίο κυριολεκτικά έχει την απόλυτη ανοσία σε όλα αυτά. Δηλαδή μπορεί να παίξει τζόγο ας πούμε μία φορά στους 3 μήνες, να κάνει κάποιο ναρκωτικό μία φορά το εξάμηνο, να κάνει ένα τσιγάρο 2 φορές τη βδομάδα, να πιει 2 ποτά την εβδομάδα και πάει λέγοντας. Μιλάμε για απόλυτη ανοσία. Βέβαια, νομίζω κανένας άλλος από εμάς ή ελάχιστοι άνθρωποι μετρημένοι στα δάχτυλα έχουν αυτή τη δυνατότητα του να μπορέσουν να οριοθετήσουν όλα αυτά τα πράγματα. Οπότε, όταν δεν μπορείς να το οριοθετήσεις, τότε καλό είναι κάποια πράγματα είτε να μην τα ξεκινάμε είτε να τα κόβουμε μαχαίρι. Γενικά δεν πρέπει να απελπιζόμαστε από όλη αυτή τη διαδικασία, διότι όταν το αναγνωρίσουμε και μπούμε στη διαδικασία να ζητήσουμε βοήθεια, τότε πραγματικά υπάρχει ελπίδα, αλλά κυριότερα υπάρχει αποτέλεσμα. Δεν είναι τίποτα που δεν μπορεί να ελεγχθεί εφόσον ζητήσουμε βοήθεια. Τώρα, όσον αφορά το τραύμα, αυτά τα βαθιά πράγματα, εκεί πρέπει οπωσδήποτε να πάμε πίσω και να κάνουμε δουλειά ψυχοθεραπευτική, ώστε να φύγει αυτό το τραύμα, να θεραπευτεί με κάποιο τρόπο και σταδιακά να γίνει και αντικατάσταση πεποιθήσεων και ούτω καθεξής. Διαφορετικά η ρίζα θα υπάρχει πάντα εκεί και θα βγαίνει με κάποιο διαφορετικό τρόπο κάθε φορά. Πάμε τώρα λοιπόν να δούμε και κάποια εσωτερικά κλειδιά, επιγνώσεις και η εσωτερική ματιά τι έχει να μας πει για όλα αυτά. Καταρχάς σκέψου το εξής. Ακόμα και αν κερδίσεις, επειδή όλα είναι ενέργεια, σκέψου και τα πατατάκια να φας έχουν ενέργεια και φρούτα να φας έχει ενέργεια και μέλι να φας έχει ενέργεια. Το σώμα σου λοιπόν θα λάβει την ενέργεια από ό,τι φας, είτε είναι σκουπίδι είτε είναι ωφέλιμο. Το ίδιο συμβαίνει και με τα χρήματα και αυτά είναι ενέργεια. Σκέψου λοιπόν ότι αν κερδίσεις, τι είδους ενέργεια εισάγεις στη ζωή σου. Σκέψου
πόση μαύρη ενέργεια έχει δημιουργηθεί από τον πόνο, τις καταστροφές, τις ψυχολογικές ζημιές, τις καταστροφές στα σπίτια και στις ζωές των ανθρώπων που έχει προκαλέσει όλη αυτή η διαδικασία και πόση μαυρίλα έχει συσσωρεύσει όλη αυτή η ενέργεια. Ακόμα δηλαδή και αν κερδίσεις είτε λίγα είτε πολλά, μπορείς να καταλάβεις τι μαυρίλα πρόκειται να μαγνητήσεις στη ζωή σου από αυτή τη μαύρη ενέργεια. Δεν εξαγνίζεται και τόσο εύκολα αυτό συγκεκριμένο. Επίσης, σκέψου και το εξής. Έχει τύχει πάρα πολλές φορές, ειδικά στο κομμάτι του τζόγου, να προσεύχεσαι για να κερδίσεις. Έχεις την εντύπωση ότι εκείνη την ώρα προκαλείς ανώτερες πνευματικές ποιότητες για να έρθουν κοντά σου. Έχεις την εντύπωση ότι κάτι ανώτερο και φωτεινότερο θα ασχοληθεί με κάτι τέτοιο. Για μάντεψε, άραγε τι θα μαγνητήσεις μέσα από αυτή την προσπάθειά σου να ζητήσεις βοήθεια. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε τι γίνεται. Υπάρχει λοιπόν αυτό που έχουμε ξαναπεί και λένε πολλές διδασκαλίες, η εκπνοή του δημιουργού, και έχουμε λοιπόν τον δημιουργημένο κύκλο, και έξω από τον δημιουργημένο κύκλο υπάρχει κάποιος δακτύλιος, σαν η κυταρική μεμβράνη που υπάρχει στο κύτταρο. Εκεί λοιπόν, όσο απομακρυνόμαστε από το κέντρο, από την πηγή, ελαττώνεται το φως. Είναι σαν ένα προβολέα, φτάνει μέχρι ένα επίπεδο. Ο συγκεκριμένος προβολέας βέβαια μπορεί να φτάνει στο άπειρο. Το θέμα είναι όμως ότι εάν πάει στο άπειρο, κατευθείαν θα καεί ό,τι υπάρχει εκεί πέρα. Ακόμα και εμείς, όταν είμαστε σε ένα σκοτεινό, πίσα μαύρο δωμάτιο, εάν βγούμε έξω στον απόλυτο ήλιο, μπορεί να πάθει ζημιά και το μάτι μας. Θέλει ένα χρόνο προσαρμογής. Έτσι λοιπόν, με την ίδια λογική, αυτό το φως είναι όλο και πιο αραιό όσο απομακρυνόμαστε. Εμείς λοιπόν εκεί βρισκόμαστε στον δακτύλιο. Τι είναι αυτός ο δακτύλιος? Έξω από το δημιουργημένο κύκλο είναι το χάος. Εκεί λοιπόν, από πολλές διδασκαλίες, όπως και να το δούμε, υπάρχει αυτό το χάος, το άκτιστο ενδεχομένως. Και εκεί λοιπόν υπάρχει κάτι το οποίο λέγεται ότι είναι πιο σκοτεινό και από το σκοτάδι. Εκεί υπάρχουν λοιπόν κάποιες μαύρες, να το πούμε έτσι, ενέργειες, οι οποίες όμως από ό,τι λέμε είναι μάλλον ασυνείδητα όλα αυτά, μάλλον ασυνείδητες. Αυτές λοιπόν είναι τυφλές ενέργειες, τύπου εντροπικές ενέργειες, οι οποίες τρέχουν πολύ γρήγορα, σαν τρελές, και για εκείνη τη μεριά ίσως δημιουργείται κάποιο είδους τάξη, αυτό που λέμε τάξη στο χάος, όμως είτε υπάρχει είτε δεν υπάρχει αυτό, είναι τελείως αντίθετο από την τάξη που θέλουμε εμείς μέσα στο δημιουργημένο κύκλο. Τάξη λοιπόν είναι ζωή. Είναι οργάνωση. Τάξη είναι αυτό εδώ πέρα, το οποίο είναι τα κύτταρα και τα μόρια, όλα αυτά που περιστρέφονται με κάποια τάξη. Εδώ τα αντικείμενα όλα υπόκεινται σε κάποιους νόμους μιας τάξης. Διαφορετικά όλα θα ήταν μια ενεργειακή σούπα. Ποιο είναι τώρα λοιπόν το πρόβλημα? Το πρόβλημα είναι ότι εκεί στο δακτύλιο υπάρχει το εγκλωβισμένο χάος. Αυτό που γίνεται λοιπόν είναι η δημιουργία εγκλωβίζει χάος προκειμένου να το κάνει μέρος της δημιουργίας και να συνεχίσει η επέκταση. Εμείς λοιπόν και εσύ, σαν ένα υπερόν που είσαι, ένα μεγάλο περίγραμμα, να το πούμε έτσι, που μέσα του εσωκλεί σύμπαντα ολόκληρα, μέσα σου λοιπόν εσωκλείς και κάποιες από αυτές τις περίεργες ενέργειες, οι οποίες κυρίως είναι ασυνείδητες και ζουν μέσα σου και μέσα στους περισσότερους από εμάς ή σε όλους μας. Το πρόβλημα λοιπόν είναι ότι αυτές οι ενέργειες έχουν την τάση να αποδομούν, να καταστρέφουν κατά κάποιο τρόπο, είναι κάπως το αντίθετο της δημιουργίας. Όλες αυτές λοιπόν οι διαδικασίες, ο τζόγος, τα ναρκωτικά, οι ουσίες, οι εξαρτήσεις, είναι μέρος αυτών των καταστάσεων. Δεν έχει να κάνει με το yin yang, με το καλό, με το κακό. Εδώ μιλάμε για κάτι άλλο, τελείως έξω από το δημιουργημένο κύκλο. Πρέπει λοιπόν να γνωρίζεις ότι όλα αυτά, τα οποία εκτός ότι πρακτικά δεν σου προσφέρουν τίποτα, πέρα από την υπεκφυγή πραγματικότητας, την κάλυψη του τραύματος και αυτή την έκσταση την οποία κανονικά θα έπρεπε να την πάρουμε από κάτι διαφορετικό, από κάτι ωφέλιμο, όχι από όλα αυτά, όταν μπαίνουμε σε όλες αυτές τις διαδικασίες ξυπνάμε και μεγαλώνουμε όλα αυτά τα σκοτάδια που είναι πιο σκοτεινά από το σκοτάδι μέσα μας. Όλες αυτές οι ενέργειες, όπως είναι το Wi-Fi και το ίντερνετ και τα δορυφορικά, τα οποία δεν τα βλέπεις, αλλά μιλάς με κάποιον στο τηλέφωνο και χωρίς να παρεμβάλλεται τίποτα σε ακούει από την άλλη άκρη του κόσμου, με τον ίδιο τρόπο φαντάσου ότι όλα αυτά που συζητήσαμε πριν είναι σαν πύλες σε διάφορα σημεία, τα οποία μπαίνεις σε αυτές τις πύλες είτε από τον υπολογιστή σου, είτε μέσω των ουσιών, είτε μέσω της επίσκεψής σου στους αντίστοιχους χώρους. Και αυτό το πράγμα ουσιαστικά έρχεται και ενισχύει όλο αυτό το οποίο ήδη σε ένα βαθμό έχουμε μέσα μας, το οποίο υποτίθεται πρέπει να το φωτίσουμε και να το μετουσιώσουμε σε συνείδηση και φως.
Όπως καταλαβαίνεις λοιπόν, ακόμα και το να είσαι σπίτι σου, αυτές οι ενέργειες μέσω του υπολογιστή βγαίνουν και καταλαμβάνουν το χώρο σου. Το ίδιο συμβαίνει και έξω. Αυτό το πράγμα μολύνει και τον κύκλο σου εκτός από εσένα. Γιατί πολλές φορές μπορεί να πεις: α, κοίταξε να δεις, κέρδισα τόσα χρήματα. Βάζεις τον άλλον μία ενδοβολή ότι ξέρεις κάτι, μέσα από αυτή τη διαδικασία θα κερδίσεις. Ή όλα αυτά που είπαμε, το glamour, το lifestyle, όλα αυτά κάνουν τον άλλον να θέλει και αυτός να νικεί, να θέλει και αυτός να πάρει από κάτι το οποίο φαινομενικά είναι τόσο ωραίο. Σταδιακά λοιπόν και με τις άσχημες συμπεριφορές σου γύρω από τις σχέσεις σου κλπ. Σταδιακά βλέπουμε ότι αυτές οι άσχημες ενέργειες εκτός από εσένα βλάπτουν και μεταπηδούν σαν ιοί στο γύρω περιβάλλον και αυτό όλο και επεκτείνεται. Υπάρχει μια ταινία που λέγεται τα Portals, αν θυμάμαι καλά, όπου εκεί ουσιαστικά δημιουργούνταν πύλες και υπήρχαν επιστημονικές ομάδες όπου πηγαίνανε εκεί για να εξερευνήσουν τι γίνεται. Πηγαίνανε σε παράλληλα σύμπαντα, παράλληλες διαστάσεις. Όταν μπαίνανε εκεί λοιπόν είχαν ένα χρονόμετρο. Έπρεπε να παραμείνουν πολύ συγκεκριμένο χρόνο εκεί πέρα. Γιατί όσο πέρναγε η ώρα παθαίνανε αλλίωση συνείδησης. Χανόταν η συνείδησή τους. Και αν δεν βγαίνανε εγκαίρως, τότε σιγά σιγά χανόταν η συνείδηση και τελικά τους ενσωμάτωνε αυτό το πράγμα ότι ήταν εκεί πέρα και χανόντουσαν για πάντα. Το ίδιο ακριβώς συμβαίνει με όλες αυτές τις ενέργειες και με όλες αυτές τις διαδρομές, τις σκοτεινές, τις οποίες συζητάμε εδώ και τόση ώρα. Όταν λοιπόν παίζουμε πάρα πολύ και ερχόμαστε όλο και σε πιο μεγάλο βάθος με αυτές τις ουσίες, εκτός από το εσωτερικό, είναι σαν να ακουμπάμε ένα καθρέφτη, αυτή την ημιπερατή μεμβράνη που είναι ακριβώς έξω όλες αυτές οι ενέργειες και οι δυνάμεις, όπου εκεί ή κάτι θα μας πάρει ή κάτι θα πηδήσει πάνω μας και κατ' επέκταση θα το μοιράσουμε στον κύκλο μας. Δεν είναι κάτι ακριβώς για να τρομάζουμε, είναι πιο πολύ αλληγορικά, ας το πούμε έτσι, σε αυτή τη φάση όλα αυτά. Το μεγάλο λοιπόν κλειδί, πέρα από όλες αυτές τις επιγνώσεις και τη διαδρομή που κάναμε εδώ παρέα, είναι ότι δεν μπορούμε να πολεμήσουμε τη φωτιά με φωτιά, το μίσος με μίσος. Άσχετα που εμείς αυτή τη στιγμή εδώ ουσιαστικά κάνουμε κατά μέτωπο επίθεση σε όλα αυτά τα εγρηγορότα και ελπίζω να μην μας έρθει τίποτα πίσω. Ο μόνος τρόπος να νικήσουμε από όλα αυτά είναι ακριβώς με το αντίθετο σε έναν βαθμό. Το μίσος θα το αντιμετωπίσεις με αγάπη. Όπως ο Χριστός, όπως ο Γκάντι, όπως και άλλοι πολλοί στην αρχαιότητα. Τη φωτιά θα την αντιμετωπίσεις με νερό. Έτσι λοιπόν και όλα αυτά τα πράγματα, αυτές τις καταστροφικές και μαύρες δυνάμεις, πώς θα τις καταπολεμήσεις, πώς θα αποκτήσεις ανοσία? Με το να τις φωτίσεις, με το να τις κάνεις συνείδηση, με το να κατανοήσεις όλα αυτά τα οποία εδώ συζητήσαμε και τελικά να τα αντιμετωπίσεις με δημιουργία. Απ' τη μία λοιπόν έχεις εντροπή, έχεις καταστροφή και όλα αυτά τα οποία μας οθούν, όλες αυτές τις διαδικασίες μαζί με φυλακές συνείδησης που εγκλωβίζομαστε εκεί πέρα, όλο μας το είναι, και από την άλλη έχεις επέκταση και δημιουργία. Άρα λοιπόν στην ιεραρχία σου, την οποία θα πρέπει να έχεις δημιουργήσει, καταλαβαίνεις όλες σου οι σκέψεις και δραστηριότητες πηγαίνουν είτε στη μία μεριά είτε στην άλλη. Το συγκεκριμένο σύστημα είναι καθαρά διαδικό. Άρα για να μπορέσεις να νικήσεις και να αντιμετωπίσεις όλα αυτά, αλλά και να κάνεις πραγματικά τον κόσμο καλύτερο, γιατί μιλάμε για απίστευτες δαπάνες σε επίπεδο ανθρωπότητας, σε χρήμα, σε ενέργεια, σε ώρες, σε ψυχικά επίπεδα και όλα αυτά που συζητήσαμε, θα πρέπει να πας στη δημιουργία. Να πας να δημιουργήσεις, να γνωρίσεις τον εαυτό σου, να κάνεις αυτογνωσία, να ζήσεις εκεί έξω τη ζωή. Και όχι να εγκλωβίζεσαι και να χάνεσαι για να μην βρίσκεσαι σε αυτό το πράγμα έξω στη ζωή, η οποία ίσως δεν σου αρέσει, ίσως σε πονάει ή τέλος πάντων να κρύβεσαι στη μοναξιά σου ή στα τραύματα. Όλα αυτά μπορείς να τα δουλέψεις και ουσιαστικά δεν θέλουμε να πάμε και να κρυφτούμε εκεί ή να χάσουμε τη ζωή μας και την ψυχή μας και τις σχέσεις μας. Αυτό που θέλουμε είναι να μπούμε σε μια θεραπευτική αυτογνωσιακή διαδικασία μέσα από την οποία θα δημιουργήσουμε τόσο τη ζωή που θέλουμε σε έναν βαθμό με πληρότητα, ευτυχία, να ζούμε τα πράγματα ωραία, αλλά και επίσης θα αναπτύξουμε αυτή την ψυχική ανθεκτικότητα που λέμε πολλές φορές, προκειμένου όταν είναι δύσκολα τα πράγματα να μπορούμε να αντέχουμε και να μην πηγαίνουμε σε όλες αυτές τις σκοτεινές διαδρομές. Το συγκεκριμένο βίντεο είναι μία από αυτές τις εκπομπές που πραγματικά πιστεύω ότι πρέπει να μοιραστείς με πάρα πολύ κόσμο για να μπορέσουν να βοηθηθούν. Και εύχομαι να σε βοήθησε και να μπορέσεις πραγματικά πολύ σύντομα μέσα από όλα αυτά που συζητήσαμε, αλλά και τις δικές σου προσπάθειες, να μπορέσεις να βγεις εκεί έξω και να τρέξεις και να φωνάξεις επιτέλους ελεύθερος.